αυτό που λέγεται φιλία. Υπάρχει κι εσύ σε αυτό το πλανήτη. Μου είχαν πει και για κάτι σπουδαίο που το λέγανε ιδεολογία. Και να με πιστώ σε ιδανικά, όπως πατρίδα, οικογένεια, θρησκεία. Μου είχαν πει για μια γενιά εκεί γύρω στο 60 με 70. Για μια επανάσταση κι αν χρειαζόταν η γενιά μου θα έκανε τα ίδια. Μου είχαν πει και για κάτι παράξενους με καπέλο και μπλε στολή. Αυτοί θα με έσωσαν αν κάποιος βλέπει στο σπίτι μου μέσα είχε μπει. Μου είχαν πει για μια Βούδα και για μια αριστερά. Μου είπαν για κάποιες χαμένες πατρίδες και 400 χρόνια σκλαβιά. Μου είπαν ότι ήμουν τυχερός γιατί τώρα έχουμε δημοκρατία. Για κάτι που το λέγαν σοσιαλισμό και έμοιαζε με ελευθερία. Μου είπαν τα πράγματα έχουν αλλάξει για τη δική μου τη γενιά. Κι αφού έχουμε ένα πιάτο να πάμε, όλα είναι μια χαρά. Μου είπαν να βάλω γρήγορα μυαλό και να συμβιβαστώ. Τότε κάπου εκεί είναι το νόημα της ζωής. Αν το ψάχνω θα το βρω. Τώρα όμως που μεγάλωσα το παραμύθι έχει αλλάξει. Δεν φοβάμαι πια τους εχθρούς μου γιατί οι φίλοι με έχουνε κάψει. Και εκείνο το σπουδαίο που το λέγανε ιδεολογία έχει καταδείξει γραφικό κι ανήκει πια στην ιστορία. Τόσο για την επανάσταση που θα έκανε η δική μου η γενιά. Την κάνει μέσα από ακριβά αμάξια, ρούχα, μόδα και λεφτά. Κι αυτοί οι παράξενοι που λέγονται αστυνομικοί είναι οι περισσότεροι ήδη κλέφτες και επικίνδυνα κομπλεξικοί. Τώρα όλες οι πολιτικές παρατάξεις έχουν γίνει ένα. Η εξουσία είναι γλυκά και ελκυστική για τον καθένα. Εμείς δεν βιώσαμε τον πόλεμο ούτε τη δικτατορία. Μήπως φταίει τελικά αυτό που ακόμα δεν νιώθω ελευθερία. Κι αμφισβητώ ότι τα πράγματα είναι καλύτερα για μας. Έχουμε υλικά αγαθά αλλά μας λείπουνε άλλα πολλά. Μου λείπει κάτι αληθινό να μπορώ να πιστέψω ακόμα σε αυτό. Νιώθω πως έχω γεράσει πριν προλάβω να μάθω να ζω.